Αγαπητοί φίλοι, σήμερα θα μιλήσουμε ανοιχτά και επιστημονικά για ένα θέμα που συχνά περιβάλλεται από μύθους, υπερβολές και παραπληροφόρηση. Τι πραγματικά κάνει η καθημερινή εξπερμάτιση στο σώμα σας? Ως ουρολόγος, βασίζομαι όχι σε απόψεις ή κοινωνικά ταμπού, αλλά σε δεδομένα, έρευνες και βιολογικούς μηχανισμούς. Αρχικά, ας κατανοήσουμε τι συμβαίνει στο σώμα κατά την εξπερμάτιση. Η διαδικασία περιλαμβάνει το νευρικό σύστημα, τις ορμόνες, τον προστάτη, τις σπερματοδόχες κίστης και τους όρχεις. Δεν είναι απλώς μία απελευθέρωση, αλλά μία πολύπλοκη φυσιολογική λειτουργία. Το σώμα παράγει συνεχώς σπέρμα. Η παραγωγή αυτή δεν σταματά εάν δεν υπάρχει εξπερμάτιση. Απλώς το παλαιότερο σπέρμα απορροφάται και αντικαθίσταται. Ένα από τα πιο συχνά ερωτήματα είναι αν η καθημερινή εξπερμάτιση μειώνει τα επίπεδα τεστοστερόνης. Οι επιστημονικές μελέτες δείχνουν ότι δεν υπάρχει μακροπρόθεσμη μείωση της τεστοστερόνης λόγω συχνής εξπερμάτισης. Μπορεί να υπάρξουν μικρές προσωρινές διακυμάνσεις, αλλά το ορμονικό σύστημα ρυθμίζεται γρήγορα. Η τεστοστερόνη παράγεται συνεχώς και επηρεάζεται περισσότερο από τον ύπνο, τη διατροφή, το άγχος και τη σωματική άσκηση παρά από τη συχνότητα της εξπερμάτισης. Ένα άλλο σημαντικό σημείο αφορά τον προστάτη. Υπάρχουν ερευνητικά δεδομένα που δείχνουν ότι η τακτική εξπερμάτιση μπορεί να σχετίζεται με χαμηλότερο κίνδυνο εμφάνισης καρκίνου του προστάτη. Η θεωρία πίσω από αυτό είναι ότι η συχνή εκκένωση του προστάτη βοηθά στην απομάκρυνση ουσιών που θα μπορούσαν να συμβάλλουν σε φλεγμονή ή κυταρική βλάβη. Αυτό δεν σημαίνει ότι αποτελεί εγγύηση πρόληψης, αλλά δείχνει ότι η εξπερμάτιση δεν είναι επιβλαβής για τον προστάτη. Αντιθέτως, μπορεί να είναι προστατευτική. Σε επίπεδο ψυχικής υγείας, η εξπερμάτιση συνοδεύεται από απελευθέρωση νευροδιαβιβαστών, όπως η ντοπαμίνη, η οξυτοκίνη και οι ενδορφίνες. Αυτές οι ουσίες σχετίζονται με την ευχαρίστηση, τη χαλάρωση και τη μείωση του στρες. Για πολλούς ανθρώπους, η σεξουαλική εκτόνωση λειτουργεί ως φυσικός μηχανισμός αποσυμπίεσης. Ωστόσο, όταν γίνεται καταναγκαστικά ή ως τρόπος διαφυγής από προβλήματα, τότε το ζήτημα δεν είναι βιολογικό, αλλά ψυχολογικό. Υπάρχει επίσης ο μύθος ότι η καθημερινή εξπερμάτιση προκαλεί σωματική εξάντληση ή απώλεια ενέργειας. Βιολογικά, η ποσότητα πρωτεϊνών και θρεπτικών στοιχείων που χάνεται μέσω του σπέρματος είναι ελάχιστη. Δεν προκαλεί αδυναμία, δεν αποδυναμώνει το ανοσοποιητικό και δεν μειώνει τη μυϊκή ανάπτυξη. Αν κάποιος νιώθει κόπωση, πιθανότατα σχετίζεται με έλλειψη ύπνου ή άλλους παράγοντες, όχι με την εξπερμάτιση καθ' αυτή. Στη γονιμότητα, η καθημερινή εξπερμάτιση μπορεί να μειώσει ελαφρώς τον συνολικό αριθμό σπερματοζωαρίων ανά εξπερμάτιση, αλλά σε υγιείς άντρες αυτό συνήθως δεν επηρεάζει την ικανότητα σύλληψης. Σε περιπτώσεις όπου υπάρχει ήδη χαμηλός αριθμός σπερματοζωαρίων, ο γιατρός μπορεί να συστήσει συγκεκριμένα διαστήματα αποχής, αλλά αυτό είναι εξατομικευμένο και όχι γενικός κανόνας. Το σώμα μας έχει σχεδιαστεί ώστε να αντέχει και να ρυθμίζει φυσιολογικές λειτουργίες όπως αυτή. Η καθημερινή εξπερμάτιση, εφόσον δεν συνοδεύεται από πόνο, ερεθισμό ή ψυχολογική εξάρτηση, θεωρείται φυσιολογική. Η σεξουαλική υγεία είναι κομμάτι της συνολικής υγείας και δεν πρέπει να αντιμετωπίζεται με ενοχές ή φόβο, αλλά με γνώση και ισορροπία. Η επιστήμη μας δείχνει ότι το ανθρώπινο σώμα είναι ανθεκτικό, προσαρμοστικό και πολύ πιο λογικό από τους μύθους που το περιβάλλουν. Όταν ακούμε ακραίους ισχυρισμούς, είτε ότι η εξπερμάτιση είναι βλαβερή, είτε ότι είναι πανάκια, καλό είναι να επιστρέφουμε στα δεδομένα. Και τα δεδομένα δείχνουν ότι, για τον υγιή άνδρα, η καθημερινή εξπερμάτιση είναι μια φυσιολογική, ασφαλής βιολογική λειτουργία. Η παραγωγή σπερματοζωαρίων αποτελεί μια αδιάκοπη και εξαιρετικά οργανωμένη βιολογική διαδικασία που ονομάζεται σπερματογένεση και πραγματοποιείται μέσα στους όρχεις, συγκεκριμένα στα σπερματικά σωληνάρια. Από την εφηβεία και μετά, το ανδρικό σώμα εισέρχεται σε μια φάση συνεχούς αναπαραγωγικής δραστηριότητας, κατά την οποία εκατομμύρια νέα σπερματοζωάρια παράγονται καθημερινά.
Η διαδικασία αυτή δεν εξαρτάται από το αν υπάρχει συχνή ή σπάνια εξπερμάτιση. Λειτουργεί αυτόνομα, ρυθμιζόμενη από ορμονικά σήματα που προέρχονται από τον εγκέφαλο. Ο βασικός ρυθμιστικός μηχανισμός είναι ο άξονας υποθάλαμος, υπόφυση όρχης. Ο υποθάλαμος εκρίνει GnRH, η οποία διεγείρει την υπόφυση να παράγει τις γοναδοτροπίνες LH και FSH. Η LH δρά στα κύτταρα Leydig των όρχεων, προάγοντας την παραγωγή τεστοστερόνης, ενώ η FSH συνεργάζεται με την τεστοστερόνη για να υποστηρίξει τη σπερματογένεση μέσω των κυττάρων Σερτόλι. Αυτή η ορμονική αλληλουχία λειτουργεί με σύστημα ανατροφοδότησης. Όταν τα επίπεδα τεστοστερόνης αυξηθούν επαρκώς, στέλνεται σήμα στον εγκέφαλο, ώστε να ρυθμιστεί η περαιτέρω παραγωγή. Πρόκειται για έναν λεπτομερώς ισορροπημένο μηχανισμό που διατηρεί σταθερή την αναπαραγωγική ικανότητα. Η σπερματογένεση διαρκεί περίπου 64 έως 74 ημέρες από το αρχικό στάδιο έως την πλήρη ορίμανση των σπερματοζωαρίων. Αυτό σημαίνει ότι το σπέρμα που εξπερματίζεται σήμερα άρχισε να αναπτύσσεται πριν από περίπου 2 μήνες. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, τα αρχικά γεννητικά κύτταρα διαιρούνται, διαφοροποιούνται και μεταμορφώνονται σε εξειδικευμένα κύτταρα με κεφαλή, αυχένα και ουρά, ικανά για κίνηση και γονιμοποίηση. Μετά την παραγωγή τους, μεταφέρονται στην επιδιδυμίδα, όπου οριμάζουν περαιτέρω και αποκτούν κινητικότητα. Η καθημερινή εξπερμάτιση δεν διακόπτει ούτε αποδυναμώνει αυτή τη διαδικασία. Αντιθέτως, το σώμα συνεχίζει να παράγει νέα σπερματοζωάρια ανεξάρτητα από τη συχνότητα της σεξουαλικής δραστηριότητας. Εάν δεν υπάρξει εξπερμάτιση για κάποιο χρονικό διάστημα, τα παλαιότερα σπερματοζωάρια διασπώνται και απορροφώνται από τον οργανισμό. Αυτό είναι απολύτως φυσιολογικό και δεν προκαλεί καμία βλάβη. Ο οργανισμός διαθέτει μηχανισμούς ανακύκλωσης των κυττάρων, ώστε να διατηρείται η ποιότητα του σπέρματος. Σε περιπτώσεις συχνής εξπερμάτισης, είναι πιθανό ο συνολικός αριθμός σπερματοζωαρίων ανά εξπερμάτιση να είναι ελαφρώς χαμηλότερος συγκριτικά με περιόδους αποχής. Ωστόσο, σε υγιείς άνδρες με φυσιολογική σπερματογένεση, αυτό δεν έχει κλινική σημασία. Η συνολική ημερήσια παραγωγή σπερματοζωαρίων παραμένει υψηλή και επαρκής. Η ποιότητα, δηλαδή η κινητικότητα και η μορφολογία, επηρεάζεται περισσότερο από παράγοντες όπως το κάπνισμα, η κακή διατροφή, η παχυσαρκία, η έκθεση σε τοξίνες και η θερμότητα στην περιοχή των όρχεων. Η θερμοκρασία παίζει καθοριστικό ρόλο στη σπερματογένεση. Οι όρχες βρίσκονται εκτός της κοιλιακής κοιλότητας, ακριβώς για να διατηρούνται σε θερμοκρασία περίπου 2-3 βαθμούς χαμηλότερη από τη θερμοκρασία του σώματος. Η παρατεταμένη έκθεση σε υψηλή θερμοκρασία, όπως σε συχνή χρήση σάουνας ή πολύ στενά ρούχα, μπορεί να επηρεάσει προσωρινά την παραγωγή σπέρματος. Η συχνότητα της εξπερμάτισης από μόνη της δεν επηρεάζει τη θερμοκρασία ή τη λειτουργία των όρχεων. Επιπλέον, η σπερματογένεση απαιτεί επαρκή παροχή θρεπτικών συστατικών και οξυγόνου. Ο ψευδάργυρος, το σελήνιο, οι βιταμίνες του συμπλέγματος Β και τα αντιοξυδωτικά παίζουν σημαντικό ρόλο στη διατήρηση της ποιότητας του σπέρματος. Η καθημερινή εξπερμάτιση δεν προκαλεί έλλειψη αυτών των στοιχείων, καθώς η ποσότητα που χρησιμοποιείται για την παραγωγή σπέρματος είναι σχετικά μικρή σε σύγκριση με τη συνολική διατροφική πρόσληψη. Σημαντικό είναι επίσης να κατανοήσουμε ότι το σπέρμα δεν αποτελείται μόνο από σπερματοζωάρια. Στην πραγματικότητα, τα σπερματοζωάρια αποτελούν μικρό ποσοστό του συνολικού όγκου. Το μεγαλύτερο μέρος προέρχεται από τις σπερματοδόχες κίστης και τον προστάτη, οι οποίοι παράγουν υγρά πλούσια σε φρουκτόζη, ένζημα και προσταγλανδίνες. Αυτά τα υγρά ανανεώνονται συνεχώς. Επομένως, η ιδέα ότι ο οργανισμός αδειάζει από ζωτικά συστατικά με τη συχνή εξπερμάτιση δεν έχει βιολογική βάση. Σε ορισμένες περιπτώσεις, ανδρών που προσπαθούν να τεκνοποιήσουν, συστήνεται αποχή 2-3 ημερών πριν από εξέταση σπέρματος, ώστε να μετρηθεί ο μέγιστος αριθμός σπερματοζωαρίων. Αυτό όμως αφορά διαγνωστικούς σκοπούς
και δεν σημαίνει ότι η καθημερινή εξπερμάτιση είναι επιβλαβής. Μάλιστα, σε περιπτώσεις αυξημένου οξυδωτικού στρες, η πολύ παρατεταμένη αποχή μπορεί να οδηγήσει σε συσσόρευση παλαιότερων σπερματοζωαρίων με μειωμένη κινητικότητα. Η ηλικία επηρεάζει επίσης τη σπερματογένεση. Αν και οι άνδρες μπορούν να παράγουν σπέρμα σε προχωρημένη ηλικία, η ποιότητα ενδέχεται να μειώνεται σταδιακά. Ωστόσο, αυτή η μείωση σχετίζεται με βιολογική γύρανση και όχι με τη συχνότητα της εξπερμάτισης κατά τη διάρκεια της ζωής. Από ενδοκρινολογική άποψη, η σταθερή λειτουργία των όρχεων εξαρτάται από τη γενική υγεία. Παθήσεις όπως ο σακχαρώδης διαβήτης, οι διαταραχές θηρεοειδούς και η χρόνια φλεγμονή μπορούν να επηρεάσουν την παραγωγή σπέρματος. Η καθημερινή εξπερμάτιση δεν αποτελεί παράγοντα κινδύνου για τέτοιες διαταραχές. Είναι επίσης σημαντικό να αναφερθεί ότι η σπερματογένεση είναι μια ενεργοβόρα διαδικασία, αλλά ο οργανισμός είναι σχεδιασμένος να την υποστηρίζει χωρίς να προκαλεί γενικευμένη κόπωση. Το ενεργειακό κόστος είναι μικρό σε σύγκριση με άλλες μεταβολικές λειτουργίες του σώματος. Επομένως, η αίσθηση εξάντλησης που κάποιοι αποδίδουν στη συχνή εξπερμάτιση συνήθως σχετίζεται με ψυχολογικούς ή άλλους σωματικούς παράγοντες. Η επιστημονική κατανόηση της σπερματογένεσης καταρρίπτει πολλούς μύθους που επιμένουν διαχρονικά. Το ανδρικό σώμα δεν λειτουργεί με περιορισμένο απόθεμα σπέρματος που εξαντλείται. Αντιθέτως, λειτουργεί με συνεχή παραγωγή, ανανέωση και ρύθμιση. Η καθημερινή εξπερμάτιση σε έναν υγιή άνδρα δεν διαταράσει αυτή την ισορροπία, δεν προκαλεί ορμονική κατάρρευση και δεν μειώνει τη μακροπρόθεσμη γονιμότητα. Η γνώση της φυσιολογίας βοηθά να αντιμετωπίσουμε το θέμα με ρεαλισμό και χωρίς φόβο. Όταν κατανοούμε ότι η παραγωγή σπερματοζωαρίων είναι μια συνεχής, δυναμική και αυτορυθμιζόμενη διαδικασία, γίνεται σαφές ότι η συχνότητα εξπερμάτισης αποτελεί απλώς έναν παράγοντα μέσα σε ένα ευρύτερο σύστημα που έχει σχεδιαστεί να προσαρμόζεται. Η επιστήμη μας δείχνει ότι το ανθρώπινο σώμα είναι ανθεκτικό, προσαρμοστικό και πολύ πιο λογικό από τους μύθους που το περιβάλλουν. Όταν ακούμε ακραίους ισχυρισμούς, είτε ότι η εξπερμάτιση είναι βλαβερή, είτε ότι είναι πανάκια, καλό είναι να επιστρέφουμε στα δεδομένα. Και τα δεδομένα δείχνουν ότι, για τον υγιή άνδρα, η καθημερινή εξπερμάτιση είναι μια φυσιολογική, ασφαλής βιολογική λειτουργία. Η ιδέα ότι η παραγωγή σπέρματος μπορεί να εξαντληθεί λόγω συχνής εξπερμάτισης αποτελεί έναν από τους πιο διαδεδομένους μύθους γύρω από την ανδρική σεξουαλική υγεία. Στην πραγματικότητα, το ανδρικό σώμα λειτουργεί με μηχανισμούς συνεχούς ανανέωσης και προσαρμογής, οι οποίοι διασφαλίζουν ότι η παραγωγή σπερματοζωαρίων δεν σταματά ούτε μειώνεται μόνιμα εξαιτίας της καθημερινής εξπερμάτισης. Η βιολογία του αναπαραγωγικού συστήματος βασίζεται στη δυναμική ισορροπία μεταξύ παραγωγής, ορίμανσης, αποθήκευσης και απορρόφησης. Οι όρχες παράγουν καθημερινά εκατομμύρια νέα σπερματοζωάρια. Αυτή η διαδικασία δεν ενεργοποιείται κατόπιν ζήτησης, αλλά βρίσκεται σε συνεχή λειτουργία από την εφηβεία και μετά. Ακόμη και αν ένας άνδρας δεν εξπερματίζει για μεγάλο χρονικό διάστημα, η παραγωγή συνεχίζεται κανονικά. Το σώμα δεν περιμένει την εξπερμάτιση για να παράγει νέο σπέρμα. Αντίθετα, όταν δεν υπάρχει εκκένωση, τα παλαιότερα σπερματοζωάρια αποδομούνται και απορροφώνται από τον οργανισμό μέσω φυσιολογικών κυταρικών μηχανισμών. Αυτός ο μηχανισμός απορρόφησης είναι σημαντικός, διότι αποδεικνύει ότι το σώμα δεν συσσωρεύει απεριόριστες ποσότητες σπέρματος. Υπάρχει ένας φυσιολογικός κύκλος ζωής των σπερματοζωαρίων. Μετά την παραγωγή τους, αποθηκεύονται προσωρινά στην επιδιδυμίδα, όπου ολοκληρώνεται η ορίμανσή τους. Αν δεν χρησιμοποιηθούν μέσω εξπερμάτισης, διασπώνται σταδιακά και τα συστατικά τους επαναχρησιμοποιούνται. Πρόκειται για μια διαδικασία παρόμοια με την ανακύκλωση άλλων κυτάρων του σώματος. Όταν η εξπερμάτιση είναι καθημερινή, ο οργανισμός προσαρμόζεται σε αυτή τη συχνότητα. Μπορεί να παρατηρηθεί μικρή μείωση στον όγκο του εξπερματιζόμενου υγρού ή στον αριθμό σπερματοζωαρίων ανά εξπερμάτιση,
Όμως αυτό δεν σημαίνει ότι η συνολική παραγωγική ικανότητα έχει μειωθεί. Αντίθετα, το σώμα συνεχίζει να παράγει νέα κύτταρα με σταθερό ρυθμό. Σε σύντομο χρονικό διάστημα, τα αποθέματα ανανεώνονται. Είναι σημαντικό να γίνει διάκριση ανάμεσα στην ποσότητα και στην ικανότητα παραγωγής. Η ποσότητα αναεξπερμάτιση μπορεί να διαφέρει ανάλογα με το διάστημα από την προηγούμενη εξπερμάτιση, αλλά η ικανότητα των όρχεων να παράγουν σπέρμα δεν εξαρτάται από το πόσο συχνά εξπερματίζει κάποιος. Η λειτουργία αυτή ρυθμίζεται ορμονικά και παραμένει σταθερή εφόσον δεν υπάρχουν παθολογικές καταστάσεις. Ο οργανισμός διαθέτει επίσης εφεδρική ικανότητα. Η παραγωγή σπερματοζωαρίων είναι πολύ μεγαλύτερη από αυτήν που απαιτείται για γονιμοποίηση. Για την επίτευξη εγκυμοσύνης, αρκεί ένα μόνο σπερματοζωάριο να γονιμοποιήσει το οάριο, ενώ σε κάθε εξπερμάτιση απελευθερώνονται εκατομμύρια. Αυτή η υπερπαραγωγή αποτελεί εξελικτικό μηχανισμό που διασφαλίζει τη συνέχιση του είδους. Συνεπώς, ακόμη και με καθημερινή εξπερμάτιση, τα επίπεδα παραμένουν πολύ πάνω από το ελάχιστο απαιτούμενο όριο για φυσιολογική γονιμότητα στους περισσότερους υγιείς άντρες. Ένας ακόμη παράγοντας που συχνά παραβλέπεται είναι η ποιότητα του σπέρματος σε σχέση με τον χρόνο παραμονής του στην επιδιδυμίδα. Πολύ παρατεταμένη αποχή μπορεί να οδηγήσει σε αυξημένο ποσοστό παλαιότερων σπερματοζωαρίων, τα οποία ενδέχεται να εμφανίζουν μειωμένη κινητικότητα. Αντίθετα, η τακτική εξπερμάτιση συμβάλλει στην ανανέωση του σπέρματος, διατηρώντας πιο φρέσκο πληθυσμό κυττάρων. Αυτό δεν σημαίνει ότι η αποχή είναι επιβλαβής, αλλά ότι το σώμα έχει σχεδιαστεί ώστε να λειτουργεί ομαλά σε διαφορετικά πρότυπα συχνότητας. Η αντίληψη της εξάντλησης συχνά συνδέεται με την υποκειμενική αίσθηση κόπωσης μετά τον οργασμό. Ωστόσο, αυτή η αίσθηση σχετίζεται κυρίως με νευροχημικές αλλαγές και με τη φάση χαλάρωσης που ακολουθεί. Δεν αποτελεί ένδειξη βιολογικής απώλειας σπόρων. Το σώμα εισέρχεται σε κατάσταση ηρεμίας, με μείωση της εγρήγορσης, κάτι που μπορεί να εκλειφθεί ως κούραση, αλλά είναι φυσιολογική μεταβατική φάση. Από ενεργειακής άποψης, η παραγωγή σπέρματος απαιτεί σχετικά μικρή ποσότητα ενέργειας, σε σύγκριση με άλλες λειτουργίες όπως η μυϊκή δραστηριότητα ή η λειτουργία του εγκεφάλου. Ο μεταβολισμός του σώματος είναι πλήρως ικανός να υποστηρίξει τη διαδικασία, χωρίς να επηρεάζεται η συνολική ζωτικότητα. Δεν υπάρχουν ενδείξεις ότι η καθημερινή εξπερμάτιση μειώνει τη φυσική αντοχή ή την αθλητική απόδοση. Επιπλέον, η αναπαραγωγική λειτουργία είναι στενά συνδεδεμένη με τη γενική υγεία. Αν κάποιος αντιμετωπίζει χρόνια κόπωση, μειωμένη λίμπιντο ή πτώση της απόδοσης, τα αίτια συνήθως εντοπίζονται σε παράγοντες όπως η έλλειψη ύπνου, η κακή διατροφή, το άγχος ή ορμονικές διαταραχές. Η απόδοση ευθυνών, αποκλειστικά στη συχνότητα εξπερμάτισης, παραβλέπει την πολυπαραγωγική φύση της ανθρώπινης φυσιολογίας. Η επιστημονική κατανόηση δείχνει ότι το σώμα λειτουργεί με αρχές προσαρμογής. Όπως οι μύες προσαρμόζονται στην άσκηση και το καρδιαγγειακό σύστημα στην αντοχή, έτσι και το αναπαραγωγικό σύστημα προσαρμόζεται στη συχνότητα της σεξουαλικής δραστηριότητας. Δεν υπάρχει ένδειξη ότι η τακτική εξπερμάτιση προκαλεί μακροπρόθεσμη μείωση της παραγωγικής ικανότητας. Σε περιπτώσεις όπου παρατηρείται πραγματική μείωση του αριθμού σπερματοζωαρίων, οι αιτίες είναι συνήθως ιατρικές, όπως ορμονικές διαταραχές, κυρσοκύλι, λοιμώξεις, γενετικοί παράγοντες ή έκθεση σε τοξίνες. Η συχνότητα εξπερμάτισης σπάνια αποτελεί τον καθοριστικό παράγοντα. Γι' αυτό, όταν υπάρχουν ανησυχίες για γονιμότητα, απαιτείται ιατρικός έλεγχος και όχι αυθαίρετα συμπεράσματα. Η κατανόηση της βιολογίας καταρρίπτει τον φόβο ότι το σώμα διαθέτει ένα περιορισμένο απόθεμα που μειώνεται ανεπανόρθωτα. Αντίθετα, η φύση έχει εξοπλίσει το ανδρικό αναπαραγωγικό σύστημα με συνεχή ικανότητα ανανέωσης. Η καθημερινή εξπερμάτιση, όταν πραγματοποιείται στο πλαίσιο μιας υγιούς ζωής, δεν οδηγεί σε εξάντληση, αλλά εντάσσεται στη φυσιολογική λειτουργία ενός οργανισμού που είναι σχεδιασμένος να παράγει, να προσαρμόζεται και να ανανεώνεται διαρκώς. Η επιστήμη μας δείχνει ότι το ανθρώπινο σώμα είναι ανθεκτικό.
προσαρμοστικό και πολύ πιο λογικό από τους μύθους που το περιβάλλουν. Όταν ακούμε ακραίους ισχυρισμούς, είτε ότι η εξπερμάτιση είναι βλαβερή, είτε ότι είναι πανάκια, καλό είναι να επιστρέφουμε στα δεδομένα. Και τα δεδομένα δείχνουν ότι για τον υγιή άνδρα η καθημερινή εξπερμάτιση είναι μια φυσιολογική, ασφαλής βιολογική λειτουργία.